Τι φαγητό έχει? Φαγητάκι γεμιστό. Και δεν σ' αρέσει? Όχι. Γιατί? Ποια τα αγαπάω. Πατήσω. Και τι έφαγες πριν την προηγούμενη εβδομάδα που μας έλεγες? Πατήσω. Α, και τι δεν σ' αρέσει? Το κακικάκι γεμιστό. Τι άλλο. Αυτά. Σ' αρέσει εδώ πέρα? Όχι. Ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό. Ζουζουκάκια. Και τι άλλο. Αυτά. Περίον, άντε. Και ποιος είναι ο φίλος εδώ πέρα? Ο Γιώση. Και ποιος άλλον? Ο Λικούρη. Και πού θα πας μετά? Έγινα. Όχι. Πού μετά? Μετά, στην Πάρα. Την πάρα. Και τι να κάνεις? Για να πάω να το έχω παρακύλι. Από πού? Από το Κιγόρι. Α, καλά. Αυτά. Έχετε τίποτα άλλο να μας πείτε, κύριε Μωρόγιαννη? Όχι. Σας αρέσει ο στρατός? Όχι. Γιατί πού θέλετε να πάτε? Το Ραγγίλιτο. Το πίτι? Ναι. Πού? Την Έγινα. Α, καλά. Bye.